ελπίζω να είστε πάρα πολύ. Κώστας εδώ και έχουμε εδώ τον σημερινό μας καλεσμένο, τον Mortal X 8. Όσοι θυμάστε από το πρώτο βίντεο τον είχα κάνει και introduction. Κάντε του παιδιά ένα subscribe και ένα like στο βίντεο του και στο κανάλι του και προσέξτε όσο μπορούμε. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα διαφορετικό είδος βίντεο, το οποίο είναι το Q&A, γιατί δεν έλειψε μια φορά να κάνουμε Q&A. Λοιπόν, το είχα συζητήσει λοιπόν με τον Mortal X 8 και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Σήμερα είσαι έτοιμος? Λοιπόν, καλώς όρισες. Λοιπόν, πολιτός μου είμαι, απλά θα το λέω τώρα. Mortal X 8. Μάρκα μην πες μου. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σου έχω γράψει κάποιες ερωτήσεις εδώ. Απλά θέλω να μου είσαι πιο ειλικρινής σε οποιαδήποτε ερώτηση. Είσαι έτοιμος? Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, είναι ένα πολύ έτσι σημαντικό πράγμα. Τι θα σε... Να το κλείσουμε λίγο γιατί... Όχι, πάτε να αλλάξω το χαμηλό. Εδώ, πάνω. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Μην μας λείψει και το τσιγάρο λοιπόν από το κομμάτι. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση μου είναι, τι σε έκανε να κάνεις ένα κομμάτι trap? Δηλαδή τώρα ξέρω ότι είσαι φαν της trap μουσικής, θα λέω και να βγάλεις μόνο συνήθεια. Καταρχάς το music video ήταν φοβερό, ελπίζω να κάνει πρωτοτυπία, πες μας λίγο, τι σε έκανε και σε έμπνευσε? Λοιπόν, ήμουνα μια μέρα, γενικά να εξηγήσω ότι δεν ακούω μόνο trap, εντάξει, ακούω όλα τα είδη μουσικής εκτός από εκκλησιαστικά, παρακαλώ. Είπαμε, μην το γαμίσουμε. Ήμουνα μια μέρα με μια παρέα, ονόματα δεν θα αναφέρω, δεν χρειάζεται να αναφέρω ονόματα. Ήμασταν με εκείνη την παρέα, στο ζωγράφου, πάνω σε μια παιδική χαρά στο Τόμι. Καθόμασταν εκεί πέρα, δύο φίλοι μου γράφανε πολύ καλά και γούσταρα κι εγώ τη φάση. Και επειδή γούσταρα κι εγώ τη φάση, αποφάσισα, με πρίζανε κι αυτοί από ένα σημείο να γράψω κι εγώ κάτι. Ό,τι μπορέσω. Και αυτοί θα με βοηθάγανε. Άρα δεν έμπνευστηκες μόνος σου, πήρες μια έμπνευση από μια άλλη παρέα που έκανε? Ναι. Ωραία. Με αυτή την παρέα πλέον δεν κάνω παρέα. Για τους χύψη λόγους δεν μπορώ να αναφέρω πράγματα. Αλλά εμπνεύστηκα, τα έγραψα, μας άρεσε. Και μετά πήγα στον κολλητό μου, τον Έρικ, στο στούντιο δηλαδή που ήμουνα. Και με βοήθησε και φτιάξαμε λίγο το κομμάτι και βγήκε έτσι όπως βγήκε. Αυτά. Όσοι θέλετε πάτε στο κανάλι του και τον βλέπετε, είναι Mortal X 8, θα το βάλω με το κομμάτι. Mortal X 8 τα λέμε στη στροφή, έτσι λέγεται. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Αν το πάρεις απόφαση, θα συνεχίσεις να βγάζεις κομμάτια? Ναι, προφανώς. Δηλαδή μας άρεσε πολύ ως πρώτο κομμάτι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε έχω ξεκινήσει ήδη και γράφω το δεύτερο κομμάτι. Και πώς λέγεται? Το δεύτερο κομμάτι λέγεται Ό,τι κινείται εκτελείται. Και εγώ την είχα εδώ πέρα στο ερωτηματολόγιο, αλλά τέλος πάντων θα την έγραψω στην ερώτηση για τώρα. Γιατί είχα μια ερώτηση ότι έχεις καμιά ιδέα για δεύτερο τραγούδι, μόλις τώρα το πεις. Ναι, θα το έγραψουμε μετά. Γεια σας, συγγνώμη για την διακοπή. Δεν πειράζει. Πώς το λένε. Μας άρεσε, εμένα τουλάχιστον επειδή ήταν η πρώτη μου ηχογράφηση. Δεν μου φάνηκε άσχημο, μου φάνηκε πολύ ωραίο και το παιδί που κάναμε στο στούντιο έπαιξε τρελή δουλειά. Έφαγε ώρες στον υπολογιστή, είχε ξενυχτήσει 2 βράδια για να το φτιάξει. Πώς σου φάνηκε? Καταρχάς πήρες σχεδόν 200 προβολές. Αυτό δεν το περίμενα ούτε εγώ εν φάση του πρώτου τραγουδιού. Εντάξει, κάποιοι τώρα τράπεζες παίρνουν χιλιάδες προβολές για ένα γαμμένο τραγούδι. Εντάξει, λογικό, έχει περισσότερες subscribers, έχουμε μαλακίες και προς τα δυο. Αλλά εδώ βλέπουμε τώρα έχουμε μια συγκεκριμένη περίπτωση. Ένα παιδί από το 0 λένε from zero to hero. Μια στιγμή μπορεί να πάει ψηλά. Έχεις κάτι άλλο να πεις απέναντι σε αυτό? Έχω να πω ότι εντάξει, δεν είμαι ο πρώτος. Όπως και όλοι οι trappers, οι γνωστοί, οι rappers, οτιδήποτε, όλοι ξεκίνησαν από το 0. Π.χ. ο Παντελίδης δεν ήταν γνωστός. Ξεκίνησε με απλά τραγούδια με την κιθάρα του στο YouTube, απλά τα ανέβαζε. Δεν τον ενδιαφέρε να γίνει ποτέ διάσημος και εν τέλει κατέληξε να γίνεται ο πιο διάσημος τραγουδιστής και μπήκε σε live από εδώ από εκεί, έβγαλε τρελά λεφτά. Ένα παλιό παράδειγμα. Ένα ρεστιπίτο. Έχεις κάτι να πεις γι' αυτό? Όχι. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ποιο ήταν το κίνητρο πριν βγάλεις καν το πρώτο σου τραγούδι? Το κίνητρο. Εντάξει, δεν μπορείς να βγάλεις ένα τραγούδι από στα καλά καθούμενα. Υπάρχει
μια λογική Ναι. και μια καλή έμπνευση και ένα κίνητο να σε κάνει να οδηγήσεις από την εδώ την απόφαση. Για πες μας λοιπόν. Όπως είπα και πριν, δεν εμπνεύστηκα, με βοήθησε οι δύο οι φίλοι μου εκείνοι, με βοηθήσανε να γράψω εκείνο το κομμάτι. Στην αρχή ήταν τελείως διαφορετικό το κομμάτι, δεν έγραφα αυτά που λέει μέσα. Μόνο ο πρώτος στίχος είναι ίδιος, που λέει πάνω στην ταράτσα. Μόνο αυτό είχε μείνει. Μην πεις ψηφιστές όμως, Όχι, θα το έκανα πλέον ούτως ή άλλως. Πώς το λένε, δηλαδή αυτό το πρώτο κουπλέ είναι ολόιδιο, δεν έχει αλλάξει, μόνο αλλάξαμε 2-3 λέξεις. Είναι το μόνο που κρατήσαμε, όλο το υπόλοιπο το αλλάξαμε τελείως το τραγούδι. Αλλά με εμπνεύσανε οι φίλοι μου να το γράψω και έτσι κατάληξε. Πολύ ωραία απάντηση. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μια πολύ κλασική ερώτηση για έναν αρχάριο σαν εσένα. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι σου τράπεζ? Μπορείς να πεις 4, ας πούμε 5. Μπορείς να πεις όποιον να είναι, εντάξει, όποιον να είναι. Θα σου πω, θα ξεκινήσω από τα χαμηλά. Στην τελευταία θέση θα βάλω. Βασικά θα ξεκινήσω από την κορυφή. Καλά, κορυφή όλους τους προσωπικούς. Κορυφή, οκ, rest in peace και σε αυτόν τον άνθρωπο, είναι ο Μάτκλιπ. Έπαιξε τρελή δουλειά αυτός ο άνθρωπος, πολύ αληθινός άνθρωπος, δεν τον γνώρισα ποτέ, μακάρι να τον γνώρισα κιόλας. Αλλά ήταν πολύ μπεσαλής άνθρωπος, όπως έχω ακούσει από πολλούς. Στη δεύτερη θέση θα βάλω τον Lightboss, γιατί το ξέρω από μικρό το παιδί. Μέναμε στην ίδια γειτονιά, μεγαλώσαμε μαζί πάνω κάτω, ήταν και συμμαθητές με την αδερφή μου, ήταν γενικά πολύ καλό παιδί. Ακόμα καλό παιδί είναι, αλλά στη δεύτερη θέση θα βάλω αυτόν, επειδή τον ξέρω από μωρό. Οριακά. Τρίτη θέση, μπορώ να πω ότι θα βάλω, μπορεί να παραξενευτούν κάποιοι, αλλά θα βάλω τον Παντελίδη. Γιατί... Ο Παντελής είναι τραπέζ. Ναι, αλλά σου λέω το ότι επειδή ακούω όλα τα είδη μουσικής που Καλά, βάλω. αυτό εντάξει, ναι, για πες μας. Στη δεύτερη θέση, τρίτη, sorry. Βάζω τον Παντελίδη γιατί έχω ακούσει πολλά τραγούδια του, γούσταρα πολύ τη μουσική του, μ' άρεσαν όλα αυτά. Και είχα και 2-3 φίλους εδώ που μένω που κάναν κάπως τέτοια τραγούδια, λαϊκά, καψουροτράγουδα, τέτοια. Τώρα είσαι στην τέταρτη θέση. Αν εκτός κάποιες θέσεις θα πεις κάτι άλλο. Όχι, εντάξει, αυτό θα... Ωραία, εντάξει, πολύ καλό λοιπόν. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πες μας ένα αγαπημένο σου φαγητό, σπιτικό και ένα fast food. Μπορεί να είναι λίγο random, αλλά ας βάλουμε και λίγο έτσι, όχι μόνο για την τράπεζα, βάλουμε λίγο έτσι κι άλλο στο συνέντευξη. Fast food, θα ξεκινήσω από εκεί. Fast foodάδικο, θα πω τα goodies. Φαγητό, ρε, όχι αλυσίδα. Ναι, σε φαγητό. Είναι από τα goodies, οι κοτομπουκές που έχουν, γιατί δούλευε ο πατέρας μου κάποτε στα goodies. Αυτά παιδιά που λένε είναι real. Και είχαν πολύ ωραίους κοτομπουκές και πάντα έχουν κρατήσει την ίδια συνταγή από τότε και δεν έχει αλλάξει και μου αρέσει αυτό. Μετά σε σπιτικό φαγητό θα βάλω τα γεμιστά που φτιάχνει ο πατέρας μου, γιατί τα φτιάχνει πολύ ωραία παιδιά, είναι απίστευτα. Μπράβο. Όσοι τρώνε σπιτικά φαγητά, γεμιστά και τέτοια θα καταλάβουν γιατί εννοώ. Αλλά φτιάχνει πολύ ωραίο φαΐ, παιδιά. Φάει τώρα πίνουμε και καφέ, κατάλαβες. Δεν είναι sponsor ο καφές, παιδιά, σπιτικό από τον ίδιο είναι. Βαριέμαι να παραγγείλω και αυτό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, λέμε τώρα ότι κάνεις ένα βίντεο κλιπ. Χρειάζεσαι οτιδήποτε. Θα ξεκινήσουμε με το αυτοκίνητο. Ένα αυτοκίνητο που θα έβαζες στο βίντεο κλιπ σου. Άμα είχα αρκετά λεφτά θα έβαζα. Ένα. Ή μπορούσες και δύο. Όχι, θα έβαζα μία BMW M4 ή M3. Γιατί μου αρέσει πολύ BMW σαν εταιρεία. Έχουν πολύ δυνατά αμάξια και άγρια αυτοκίνητα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία απάντηση μ' άρεσε. Λοιπόν, ανάλογα με το τραγούδι σου που ανέβασες, πήρες σχεδόν 200 προβολές. Αν πιστεύεις ότι άμα ανεβάσεις βίντεο κλιπ θα πάει καλύτερα. Άμα ανεβάζεις παιδί μου ένα βίντεο κλιπ εδώ, στην περιοχή που ανέφερες το τραγούδι, με ένα αυτοκίνητο με κοπέλες, με αυτοκίνητα, με ανθρώπους που εμπιστεύεσαι στη Klein Mind, πιστεύεις ότι θα πάει πολύ πιο καλύτερα αυτό το συγκεκριμένο τραγούδι. Γιατί λογικά κάποιοι τράπεζες βγάζουν
βίντεο κλιπ σε περιοχές με καλό μοντάζ, με καλό editing, με καλά video effects, με καλά πράγματα πίσω από τη σκηνή. Τι πιστεύεις ότι θα πάει πιο ψηλά το βίντεο όσο να κάνεις τέτοιου είδους βίντεο κλιπ? Θα σου πω, καλά, οι μεγάλοι τράπερς όπως ο Light, το Sneak, ο Arab, ο Light έχουν λεφτά, αυτοί μπορούν να φτιάξουν βίντεο κλιπ ό,τι γουστάρουν να φτιάξουν. Αλλά επειδή εγώ είναι το πρώτο μου τραγούδι και έχω αντικειμενικά είναι αρκετά καλές προβολές για ένα πρώτο κομμάτι, θα χρειαζόμουν αρκετά λεφτά. Μπορεί και χιλιάδες ευρώ για να φτιάξω ένα βίντεο κλιπ. Ναι, και τώρα και να πας σε εδώ πέρα να βάλεις. Γιατί επειδή το ψάξα κάποια στιγμή, γιατί άμα πρέπει να κάνεις βίντεο κλιπ πρέπει να πάρεις και ένα καμεραμάν με συνεργείο. Αλλά επειδή το έψαξα, ο καμεραμάν στην τιμή που θα βάλει είναι αναλόγως. Άμα πάρω έναν επαγγελματία θα χρειαστεί να ξέρει πού θα κάνουμε το βίντεο κλιπ, τι θα είναι το βίντεο κλιπ, τη στήλη δηλαδή, αν θα επηρεάσει την τιμή του, αν θα μετακινώ το συνεργείο του, δηλαδή να κάνουμε ένα βίντεο κλιπ εδώ και μετά να τραβήξουμε και ένα άλλο λίγο παραπέρα. Δηλαδή άμα κινείται το συνεργείο επηρεάζεται η τιμή και αυξάνεται. Οπότε θα δείξει. Πιστεύεις ότι εγώ θα μένω στα λοφτάρα να μάθω? Μπορεί να είναι random και που από αυτό που είπα τώρα στην ερώτησή σου. Αλλά εντάξει τώρα, για πες πώς είναι γνώμη. Εγώ μπορεί τώρα να είμαι ένας αχάριος blogger και πρώτο μου Q&A με έναν άβρε στα νεσέ, εντάξει μπορεί να μην ξέρω εγώ από αυτά, αλλά μπορώ να μάθω. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν έχω εμπειρία, πιστεύω ότι θα μάθω κάποια πράγματα. Τι πιστεύεις? Πιστεύω ότι μπορείς να γίνεις αρκετά καλό. Ωραία. 1500 ευρώ το Λοιπόν, μια ερώτηση που πιστεύω θα είναι η πιο αγαπημένη μου από όλες αυτό το Q&A. Από πού εμπνεύστηκες το όνομα Mortal X 8? Θα σου πω, ήμασταν με τις ώρες, χωρίς καμία πλάκα, με τις ώρες με τον κολλητό μου που φτιάξαμε το κλιπ, το τραγούδι και φάγαμε τον κόσμο να βρούμε ένα ωραίο όνομα. Και κάτι του έλεγα εγώ κάποια στιγμή για το Mortal Kombat. Κάτι του εξηγούσα. Και γυρνάει και μου λέει γιατί δεν το λέμε Mortal X 8. Το X8, συγγνώμη που διακόπτω, έρχεται από κάπου αλλού. Το Mortal βγήκε από το Mortal Kombat, από το παιχνίδι. Το X8. Το X8, το X είναι από το επίθετό μου και το 8 απλά μας φαινόταν πολύ ωραίο. Επειδή κόλλαγε μπορεί να με φωνάζουν Mortal X8 και κάποιοι που δεν μπορούν να το πούν μπορεί να λένε X8 ή X8 που ακούγεται πολύ πιο ωραίο από το να με λέει ξέρω εγώ X. Δεν είναι ωραίο. Πολύ που καταρχάς αυτό το ξέρω ότι ήταν η αγαπημένη μου ερώτηση και μου έδωσες την καλύτερη πιθανή απάντηση. Mortal από το παιχνίδι έχεις από το πίτι και το 8 από έναν. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ο τίτλος του τραγουδιού έχει κάποια σημαντική έννοια για σένα ή έτσι το έβαλες απλά? Δηλαδή τώρα στην μοντέρνα τραπ, όπως τη λέμε τη φετινή, κάποιοι σκέφτονται με βάση τον χώρο, τα συναισθήματά τους, οτιδήποτε. Μπορεί εγώ να μην ξέρω από τραπ, αλλά από κάπου πνέμεσαι να βάλεις έναν τίτλο. Εσύ τώρα ο τίτλος του τραγουδιού διαλέγεται, τα λέμε σε στροφή. Η στροφή, δηλαδή τα λέμε στροφή, από πού αυτό εμπνεύστηκε, έχεις καμιά έννοια πίσω από αυτό ή το σκέφτηκες απλά? Όχι, για μένα έχει μια έννοια. Για τους υπόλοιπους δεν νομίζω να έχει, αλλά για μένα έχει μεγάλη έννοια γιατί είχε γίνει κάποτε με την παρέα που έσπασα τώρα πρόσφατα πριν κάνα μήνα 2, υπήρξε ένα περιστατικό που τσακωθήκαμε άσχημα και δεν γούσταρα τη φάση όλη αυτή και εγώ ξέκοψα μαζί τους και το ίδιο πιστεύω κάνανε και εκείνοι και να μην κάνουμε παρέα προφανώς. Αλλά ξεκόψαμε και εγώ λέω, σκεφτόμουν δεν πειράζει, κάποια στιγμή θα τα ξαναπούμε στην ουσία. Αυτό εννοεί ο στίχος, τα λέμε στη στροφή, ότι θα γίνει, ότι εγώ πήρα άλλο δρόμο, έστριψα αλλού, να πάω αλλού, να ακολουθήσω άλλα πράγματα. Οπότε άμα τύχει στο μέλλον μπορεί να τους ξαναπετύχω στον δρόμο και να ξαναμιλήσουμε. Δεν ξέρω, τώρα θα δείξει. Πολύ καλό, πολύ ωραίο. Εντάξει, μπορεί να είναι λίγο στεναχώρο το χωρίς τους φίλους, αλλά αυτή είναι μια έμπνευση και στην αγώνα έχετε και μια χαρά πολλά. Εντάξει, παιδιά, στα αρχίδια μας, 17 χρονών είμαι, έχουμε όλη τη ζωή μπροστά μας. Και στήκαμε.
Το ξέρεις ότι τώρα θα μπει αυτό στο YouTube, έτσι. Εντάξει, λοιπόν, κλάμα. Λοιπόν, έναν sponsor, ποιον θα ήθελες? Άμα δηλαδή έκανες ένα τραγούδι και σου λέει κάποιος έναν sponsor, αυτός ποιος θα ήταν που θα ήθελες? Κοίτα, για σπόνσορα δεν ξέρω. Ό,τι και εταιρεία να μου κάνει προσφορά για να κάνω σπόνσορα την εταιρεία τους, δεν ξέρω. Οπότε μόνο τα οικεία παιδιά, γιατί άμα μπουν τα οικεία να μου κάνουν σπόνσορα θα χρειαστεί και αυτές τις οδηγίες. Ωραία φίλε, εντάξει, είσαι καμένος. Και λοιπόν, έχουμε άλλες δύο ερωτήσεις. Εντάξει, δεν θα πάρει λίγο όσο μεγάλο αυτό το πρόβλεψα το βίντεο, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα πες κάτι και δεν είναι ερώτημα να πεις, έπασε. Αυτά είναι. Μια ιδέα για επόμενο τραγούδι. Μας την είπες και πριν, αυτή ήθελα να διαγράψω την ερώτηση, αλλά κλάει. Πιστεύεις ότι θα βγάλεις και άλλα τραγούδια τώρα ή θα βγάλεις έτσι και ένα διαφορετικό? Κοίτα, ξεκίνησε για την πλάκα στην αρχή, το ξεκινήσαμε για την κάβλα στην αρχή. Γιατί απλά καβλαντούσαμε με τα παιδιά τότε μέσα στο ζωγράφο. Φτιάχνανε ωραία μπιτάκια τα παιδιά. Δεν φτιάχνανε. Βάζαμε στο YouTube μπιτάκια από τραγούδια γνωστά και αυτοί απλά ραπάρανε στην ουσία. Αλλά πώς το λένε, άμα θέλω να το συνεχίσω θα δείξει. Εμένα απλά μου άρεσε όλο αυτό το vibe της μουσικής, τα βίντεο κλιπ. Καταλάβατε τι εννοώ. Βίντεο κλιπ θα φτιάξει 5 Ναι. μήνες συντονισμένοι γι' αυτό. Αυτό παίζεται, είναι 50-50 ακόμα. Καλά μου αλλά και εσύ τώρα, βάλτε εσύ τώρα να παίξω που έχουμε. Τώρα παίζεται γιατί είναι ωραίο το vibe αυτό με την ηχογράφηση, με την παρέα σου να φτιάξετε δικά σας τραγούδια. Το φτιάχνετε από το 0 κυριολεκτικά. Γιατί το μπιτάκι αυτό που έχω μέσα στο τραγούδι δεν είναι κλεμμένο, το φτιάξαμε όντως από το 0 και αλλάξαμε 5-6-7 μπιτάκι για να το βρούμε αυτό. Αλλά είναι ωραίο το vibe, αλλά θα δείξει αν θα το συνεχίσω. Θα βγάλω κι άλλο ένα έτσι για την πλάκα μου, γιατί τα τραγούδια αυτά που έχω γράψει, αυτό που ανέβασα και αυτό που γράφω τώρα είναι τελείως για την πλάκα. Τα έχω ανεβάσει τελείως για την πλάκα. Αλλά μπορεί να το δω και σοβαρά, δεν ξέρω, θα δείξει. Ό,τι προκύψει. Πολύ καλή τέτοια λοιπόν. Τώρα πάμε σε ένα διαφορετικό κομμάτι. Καταρχάς το Q&A έχει τελειώσει οριστικά και τώρα θα πάμε σε κάποιες άλλες ερωτήσεις που έχει να κάνει με την trap και με τα τραγούδια και με το τι σημαίνει πίσω από κάθε trapper και flying man. Λοιπόν, μπορεί να μην ασχολούμαι με την trap, αλλά εδώ ο Mortal Alex 8 έχει κάποια ιδέα και με μια έννοια και με ένα κίνητρο. Καταρχάς, μια ερώτηση, τι πιστεύεις τώρα για τη μοντέρνη trap? Δηλαδή πιστεύεις ότι κάτι πάνε να κάνουν, δηλαδή στους Πολυτεχνούπολες, στις Αρχιτούπολες, σε οτιδήποτε και εδώ στο Ανελιώσια, εδώ. Καταρχάς οι rappers πάνε σε περιοχές, το ξέρω και εγώ αυτό το πράγμα, πάνε σε περιοχές κακόφημες. Νομίζω ότι αυτό πιστεύεις θα επηρεάσει τη χώρα μας? Θα σου πω. Μπορεί, όχι επηρεάσει, τέλος πάντων. Οι trappers και όλοι αυτοί οι τραγουδιστές, ο Τρανός, ο Ντάιμα, ο Νίκολα και όλοι αυτοί. Η Wikipedia της θα πώς το λένε, θα πει ωραίο. πώς το λένε, όλοι αυτοί δεν ξεκινήσανε ως να δείξουν στον κόσμο να πάρουν ναρκωτικά τα παιδιά, να κάνουν παρανομίες, να σπάνε στο ξύλο άκυρα άτομα. Λένε στην ουσία μέσα στα τραγούδια τους κάποια πράγματα που έχουν ζήσει και το τι υπάρχει στον κόσμο έξω. Έτσι πιστεύω εγώ τουλάχιστον. Ότι λένε κάποια πράγματα που έχουν κάνει αυτοί ή που έχουν ζήσει, ξέρω εγώ, και δείχνουν και στον κόσμο τι γίνεται έξω με τα παιδιά. Δηλαδή τα παιδιά που εγώ πιστεύω του 2009 και πίσω έχουν γίνει η χειρότερη γενιά του κόσμου. Η χειρότερη γενιά έχει καταλήξει. Όπο πάνω. Δηλαδή από το 2009 και μετά, όχι πριν. Μετά είπα. Μετά είπες το μαλάκα. Sorry, χάτσα άκυρο, όχι άκυρο. Εννοώ πριν. Εννοώ από το 2009 και πίσω. Εννοώ 8-7. Όχι. Μαλάκα με δουλεύεις, μετά είναι πάνω. Οκ. Sorry, από το 2009, 10, 11 και πάει λέγοντας. Αυτές οι γενιές έχουν γαμηθεί τελείως, εντάξει, ας το πάρουμε αντικειμενικά.
Οι γενιές αυτές έχουν μάθει να ζουν με αυτή εδώ τη μαλακία. Ναι, γιατί εμείς δεν έχουμε μάθει να ζούμε αυτή τη μαλακία. Ναι, αλλά εμείς δεν είμαστε όλη μέρα, δεν ήμασταν από τα 8 μας, 7, 6 με αυτή τη μαλακία Καλά, στο εγώ χέρι. το πρώτο μου κινητό το πήρα 14 χρονών, να φανταστείς. Ακριβώς. Εγώ πρώτο κινητό που είχε στα χέρια μου ήταν στην τρίτη γυμνασίου, ωραία. Ψέματα, στη δευτέρα γυμνασίου. Τι είπε αυτό τώρα, πείτε μου τι είπε. Έπιασα κινητό στη δευτέρα γυμνασίου εγώ πρώτη φορά. Δεν ήξερα να χρησιμοποιώ social, τίποτα. Ήξερα μόνο να χρησιμοποιώ το YouTube και το Viber, φανταστείτε. Μόνο αυτά ήξερα, επειδή τα είχαν οι γονείς μου. Ακόμα τα έχουν όλα. Λοιπόν, Αλλά η γενιά αυτή έχει μάθει να ζει με αυτή εδώ τη μαλακία από τα. Samsung είναι παιδιά, δεν είναι sponsor. Ναι, θα το κρύψουμε θα κρύψουμε άμα χρειαστεί. Όχι, αυτό δεν το δείχνει. Δεν το εξήγησε καν το πόσο στην Τέλος πάντων, αυτοί εδώ οι μαλακία έχουν μάθει να ζουν τα παιδιά από τα 5 τους με iPhone 16 ή 15. Εμείς όμως, η γενιά του 8, άντε και κάποια παιδιά του 9, μάθαν τουλάχιστον να ζούμε έξω, να παίζουμε μπάλα μέχρι τις 12 το βράδυ, να παίζουμε με το ποδήλατο, να βαράμε βόλτες όλη την Αθήνα ωριακά. Παίζουμε μπάλα με το ποδήλατο, παιδιά, χτυπάμε παιδιά με το Ναι, ποδήλατο. ναι, παίζουμε Rocket League παιδιά με ποδήλατα. Κάνουμε βόλτες τέλος πάντων. Ναι, αλλά εμείς μάθαμε τουλάχιστον να παίζουμε έξω ρε παιδιά. Να μαθαίνουμε. Δεν ήμασταν όλη μέρα στο κινητό και ήμασταν έτσι όλη μέρα. Δεν ήμασταν έτσι όλη μέρα εμείς. Δηλαδή όσοι ξέρουν και μεγάλωσαν έτσι καταλαβαίνουν τι εννοώ. Τα νέα παιδιά δεν μπορούν να το καταλάβουν. Μόνο αν είστε τυχεροί κάποια παιδιά, π.χ. σαν τα αδέρφια μου τα μικρότερα, που αυτά είναι πρώτη γυμνασίου και τρίτη γυμνασίου, Χάος. αυτά τουλάχιστον έμαθα και εγώ και οι γονείς μου να ζουν έξω, να παίζουν έξω, από μικρά. Δηλαδή εγώ χαίρομαι που έχουν ζήσει αυτή την εμπειρία τα αδέρφια μου εμένα. Αλλά τώρα ρε φίλε, να είμαι όλη μέρα στο κινητό, μέσα στο σπίτι, τι να κάνω ρε μαλάκι, να ξέρω τα παπάρια μου. Δηλαδή μιλήστε μου αντικειμενικά τώρα, τι θέλετε να κάνουμε. Τις μπάλες μου ρε να λες, όχι τα τέτοια. Αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα κόψουμε το βίντεο. Όχι, θα κάνω ένα part 2 λοιπόν που θα έχουμε ένα μικρότερο part του βίντεο, παιδιά, με το Q&A των Mortal X 8. Στο προηγούμενο part είδατε ένα μέρος ενός Q&A, μικρό Q&A. Τώρα θα πάμε σε κάποιες ερωτήσεις το οποίο έχει να κάνει με το lifestyle του Mortal X 8. Είσαι έτοιμος? Πάμε. Πάμε να παίξουμε! Όπα, μαλάκα, θα πω καμιά Μαλάκα, ο μπρο θα πέσει εδώ. Θα πέσω. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Ποια είναι η αγαπημένη σου μάρκα στα ρούχα? Εντάξει, προφανώς παλιά, θα σας μιλήσω αντικειμενικά, ωραία. Παλιά δεν μου άρεσε καθόλου η Nike, καθόλου. Την απεχθανόμουν. Αλλά πλέον, επειδή έχω γυρίσει πολλές εταιρείες με ρούχα και έχω φορέσει και έχω βάλει από μικρός, μπορώ να πω ότι η Nike, η Adidas και η The North Face έχουν τα καλύτερα ρούχα. Αντικειμενικά μιλάω. Ωραία. Αλλά πιο αγαπημένη μου είναι η Nike και η The North Ωραία. Face. Η The North Face πιο πολύ για τα μπουφάν, αλλά άλλο. Λοιπόν, Με αγάπη. εντάξει, δεν είμαστε και στο πανικό σοου. Ο Χριστός και Παναγία πια με ένα στο μπούτο. Λοιπόν, παιδιά, το βίντεο δεν τον καταρχάς δεν έχουμε κάμεραμαν, έχουμε ένα καλό γκατσετάκι. Απλά έχουμε στήσει μια μαλακία Να σας και το είναι δείξω στην όρθιο. κάμερα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το DJI Osmo Mobile Special Edition. Δεν μας κάνει sponsor η DJI δυστυχώς. Μα κάνει εμένα στο παρελθόν να με κάνει sponsor. Σκάσει και Στο το λέω. παρελθόν. Να, στο μέλλον να με κάνει sponsor. Παιδιά, ο σπόνσορας είναι τα τσιγάρα μου και ο καφές μου από το σπίτι. Και μια βόλτα από τον... Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι ένα gimbal με 3 άξονες σταθεροποίησης. Έχει πολύ καλή μπαταρία, έχει τρίποδα μέσα, έχει και μία... Ερμάνα κατάξει, εγώ τι θα πω. Έχει και τρίποδα το οποίο μπορείς να το στήσεις και να βγάλεις βίντεο. Έχει πολλά features με AI, το οποίο μπορεί να κάνει και tracking με οτιδήποτε. Δηλαδή τώρα με ένα κουμπί μπορώ να κάνω σε ένα πλαίσιο τον Mortal X 8 και όπου κινηθεί θα κινηθεί και η κάμερα. Να ψήσει τα αυγά. Δηλαδή άμα τώρα το ακουμπήσω, Ω μαλάκα και το μπουρδελό.
Αυτό το συγκεκριμένο δεν το βρήκα σχεδόν πουθενά. Ήταν ένα πιο δύσκολο. Το βρήκα όμως ένα τελευταίο στο πλαίσιο της αγιατρικής και το βρήκα στη γραμμή. Λοιπόν, συνεχίζουμε πίσω στο... εκεί που ήμασταν. Λοιπόν, ποια είναι η αγαπημένη σου μάρκα κινητών? Δηλαδή τώρα εγώ τα τελευταία χρόνια έχω δει να είσαι σε Redmi, Alcatel, Samsung, όχι αυτό δεν είχες. Αυτές τις εταιρείες, από αυτές τις 4, ποιες θα προτιμούσεις να έχεις τώρα κινητό? Θα το πάω με λίστα. Στην κορυφή βάζω τη Samsung. Μην ρίξετε hate για την τελευταία εταιρεία που θα βάλω. Αυτός ξέρει. Γιατί τα λέω συνέχεια. Αλλά μην μου ρίξετε hate, σας παρακαλώ. Το τρώτε κιόλας. Θα σας εξηγήσω και γιατί. Πρώτη βάζω τη Samsung, πολύ γαμάτη εταιρεία. Έχει απίστευτα κινητά, για μένα τουλάχιστον με βοηθάνε. Για πες σε ποιο κινητό τραβάμε βίντεο? Πάλι σε Samsung κινητό τραβάμε, στο νέο κινητό του Samsung Galaxy S24 Ultra. Θέλεις το σωστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Του το λέγα συνέχεια λάθος και με έβριζε. Όχι, όχι. Άλλο αυτό. Τώρα το σου έλεγα και να πάω να γαμιστείς. Χειρότερα μου λέγε. Όχι, εντάξει, πλάκα. Με την καλή έννοια, για συνέχεια. Μετά θα βάλω στη δεύτερη θέση. Αντικειμενικά θα σας πω γιατί θα τη βάλω δεύτερη θέση αυτή την εταιρεία. Θα βάλω τη Huawei. Γιατί κάποτε δεν είχα κινητό και είχα το κινητό της μάνας μου που είχα περάσει την κάρτα μου μέσα για να μιλάω με την παρέα μου τότε. Σας μιλάω τώρα όταν ήμουνα στο 6η δημοτικού. Δηλαδή τότε συνεννοούμουν με τους φίλους μου για το που θα βγούμε. Γιατί όλοι είχαν κινητά εκτός από μένα προφανώς. Αλλά καλά πέρασα. Είχαν και μετά κινητά, κατάλαβες. Εγώ πήρα στα 15 τόν ρε πόστιμο λοιπόν. Δεν ήταν δικό μου, της μάνας μου ήταν σκύλο. Δεν το ξέρω, και τα άλλα παιδιά λέω που είχαν κινητά. Πώς τα παίρνουν αυτά τα κινητά ρε πόστιμο και τα πάνε στο σχολείο? Ξέχασα. Είπαμε ένα family friendly video. Που λέει ο λόγος. Θα το ανεβάσουμε στο YouTube Kids. Okay. Θα το Λοιπόν, ανεβάσουμε στο YouTube Kids για το βίντεο. δεύτερη θα βάλω τη Huawei, σας είπα γιατί ήταν πολύ καλή σαν εταιρεία, αλλά κολούσε λίγο το κινητό. Ήταν και παλιό, το είχε πολλά χρόνια η μάνα μου, αλλά κολούσε λίγο, αλλά δεν μας νοιάζει. Τελευταία θα βάλω, παιδιά, όντως μην μου ρίξετε εκεί. Συγγνώμη που σταμάτησε το βίντεο, απλά ο φίλος μου έκανε ένα gesture το οποίο το έχω βάλει στο κινητό για να τραβάει αυτόματα το βίντεο. Γιατί μόνο εμείς οι δύο είμαστε, δεν έχουμε κάποιον να τραβάμε το βίντεο offline. Και επειδή έκανα αυτό, να σας πω, και σταμάτησε το βίντεο, αλλά εντάξει, τέλος πάντων, συνεχίζω. Μην ρίξετε hate, αλλά τελευταία βάζω την Apple. Ωραία, περιμένετε, πριν ξεκινήσετε τα hate. Βάζω την Apple για ένα λόγο. Γιατί έχει πολύ καλό κινητό, έχει πολύ γραμματική, σαν εταιρεία είναι πολύ ωραία, αλλά βάζω τελευταία την Apple για ένα λόγο. Για την μπαταρία της και επειδή μου σπάει τα αρχίδια. Ωραία. Δεν είναι λόγος επειδή μου σπάει τα αρχίδια, αλλά τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Εγώ που με κατσετάκια μπορώ να κάνω άπειρο ρελέτα. Και πρέπει να πέσει το καφέ. Δεν πέφτει. Λοιπόν, τρίτη. Τρίτη είναι η τέταρτη. Τέλος πάντων, Τρίτη. λοιπόν, Τρίτη. ποια είναι η αγαπημένη σου μάρκα αυτοκινήτων? Την ανέφερες και πριν ως είναι BMW. Ναι. Θέλω να μου δώσεις μια λίστα με τις top 4. Τι κάνει διαμάχη? Θα σου πω, είναι πρώτη BMW, μετά είναι η Mercedes, μετά βάζω την Audi. Την Audi τη βάζω επειδή μου άρεσε από μικρός η Audi, σαν αυτοκίνητο. Και τελευταία βάζω, για τέταρτη θέση θα βάλω την Toyota. Σου και η Toyota κινείται κάτι. Όχι, η Toyota έχει πολύ δυνατό αμάξι, έχει πολύ καλά αυτοκίνητα, δεν μπορώ να πω. Απλά δεν μου αρέσει τόσο σαν εταιρεία. Α, εντάξει. Απλά μου αρέσει μόνο το ένα μοντέλο που είχε, το Toyota Supra M4. Μόνο αυτό μου αρέσει. MT4, το M4 είναι με Κατάλαβες τώρα τι εννοώ και κατάλαβες το κόμμα. Λοιπόν, Πέμπτη θα βάλω τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, δηλαδή την Tesla. Γιατί η Tesla δεν μου αρέσει καθόλου. και ποιος αρέσει η Θα σας μιλήσω αντικειμενικά, παιδιά. Συγκεντρωθείτε λίγο. Τι σας αρέσει στην Tesla? Άμα σας χαλάσει, πείτε ότι τρακάρετε, εντάξει, μακάρι, εύχομαι σε κανένα να μην γίνει. Ωραία. Πείτε ότι τρακάρετε με την Tesla. Πώς θα το πάρετε να το φτιάξετε? Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν συνέχεια για ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Υπάρχει.
Είναι σαν αντιπροσωπεία του στο πάνω στην ψυχή. Ναι, μία. Αλλά ή θα πρέπει, άμα δεν έχεις τα λεφτά, άμα δεν έχεις το χρόνο να το πας μέχρι εκεί, πού θα το πας, θα πρέπει να το στείλεις στην Αμερική. Αλλά τέλος πάντων, συνεχίζουμε τις ερωτήσεις. Λοιπόν, τέλος πάντων, καταρχάς, θα κάνουμε άλλη μια ερώτηση γιατί πρέπει να σταματήσουμε και το βίντεο. Έχει κουραστεί παιδιά το παιδάκι. Δώστε του λίγο credit, κάντε του ένα donate. Πάρε και ευρώ. Όχι, εντάξει, πλάκι καλή. Πάρε και άλλα 5 ευρώ. Πάμε. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Και θα είναι ίσως μια μεγάλη. Ζαμό, το ήθελα να δω αν κάνει κρύο ίσως στο αέρα ανεμιστήριο. Τελευταία ερώτηση. Τελευταία ερώτηση λοιπόν που είναι... Καταρχάς, θα είναι μια καλή ερώτηση που έχει να κάνει με αυτήν εδώ την παπαριά. Μην το βάλετε ποτέ στο στόμα σας παιδιά, γιατί όντως θα γίνει μια αιμονή και θα σας κολλά. Καλά, και αυτό. Γιατί... Όχι, εντάξει, τώρα θα κάνω για το μοντάζ. Λοιπόν, τι πιστεύεις για το τσιγάρο, το ηλεκτρικό τσιγάρο, γενικά για το τσιγάρο? Γενικά για το τσιγάρο. Ωραία, θα σου πω. Αυτά, sorry ότι ήταν ένας φίλος μου, αυτά κάνουν χειρότερο κακό και τα κανονικά τσιγάρα και από τα έτοιμα και από τα φρεσκά. Κάνουν πολύ κακό αυτό. Και μπορώ να σας το επιβεβαιώσω, μπείτε στο Google και ψάξτε το έχω ψάξει κι εγώ. Το λένε επιστήμονες. Δεν λέω μαλάκι. Ο επιστήμονας Άλμπερτ Αϊνστάιν το θέλει. Όχι ρε, το έχουν ψάξει. Καλά, φίλε, λογικό είναι και χωρίς επιστήμονες μπορείς να Τώρα φτιάξεις. αυτά εδώ τα τσιγάρα, τα έτοιμα, δεν σου κάνουν τόσο κακό, σου κάνουν μεν αρκετό κακό στα πνευμόνια, αλλά και αυτά κάνουν κακό. Ωραία. Απλά δεν κάνουν τόση ζημιά όσο αυτό εδώ το ηλεκτρικό τσιγάρο. Τώρα τα στριπτά το ίδιο πράγμα κάνουν με τα έτοιμα. Τώρα το glow δεν μπορώ να σας εξηγήσω άμα κάνουν τόσο κακό, αλλά και αυτά κάνουν κακό. Γενικά το τσιγάρο κάνει κακό, παιδιά, συγκεκριμένα πολύ. Εντάξει, όλοι το ξεκινήσαμε από μια μαλακία. Άλλοι επειδή ήθελαν να νιώθουν άνετα στην παρέα, να είναι έτοιμοι με αυτούς. Άλλοι επειδή είχαν προβλήματα ψυχολογικά. Άλλος το ξεκίνησε έτσι για την κάβλα. Αλλά όλοι το ξεκινήσαμε από μια μαλακία. Δηλαδή και εγώ τα ξεκίνησα από μαλακίες. Αλλά τέλος πάντων. Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο. Κάναμε τόσο κόπο για να το κάνουμε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και ένα σχόλιο άμα σας άρεσε το βίντεο και ελπίζω να πνιάσουμε πάρα πολύ καλά. Κάντε το ένα subscribe και ένα like στο YouTube, στο βίντεο, στο τραγούδι και θα τα πούμε συνέχεια. Γεια σας!